Highlands ψαρέψαμε το θέμα μας. Σκοτσέζοι θα γεννούμε με καρό. Τους γκούνιδες με φούστες και με πίπιζες. Στα λεφτά, τσιγκουνιά και φυτρέλα, χαρά στα ψηλά βουνά. Λίγους γκουνίδες, μην ψάχνεις άλλοδες, έχουν προσόντα που θα σε εκπλήξουν. Βίντεο τρομερά, κουστούμια παρδάλα, τους γκούνεις έλα γίνε κι εσύ. Είναι οι γκουνίδες, μην ψάχνεις αλλόδες, έχουν προσόντα που θα σε εκπλήξουν. Βίντεο τρομερά, κουστούμια παρδάλα, τους γκούνεις έλα γίνε κι εσύ. Καλώς τα εγγονάκια μου. Ελάτε, ελάτε, καθίστε. Παππού, θα μας πεις μια ιστορία. Βεβαίως, θα σας πω την ιστορία του τόπου μας. Μια φορά και έναν καιρό, στη μακρινή Αμερική, ήταν ο φίλος μου ο Ανδρέας και ο γιος του Γιωργάκης. Πήγαινε παιδάκι μου να πας να παίξεις. Πήγαινε. Ντάντι, πότε θα γυρίσουμε στην Ελλάδα? Μην ανησυχείς, παιδί μου. Κάποια μέρα θα γυρίσουμε στην Ελλάδα και θα μας στέλνει όλη η χώρα. Και όχι μόνο αυτό, θα τα αλλάξουμε και όλα. Το είπε και το έκανε. Πού να ξέρε. Να και ο Κωνσταντίνος με τον ανιψιό του τον Κωστάκη. Έλα Κωστάκη, βρήκα μια μπάλα. Τι να την κάνεις, μπάλα? Εγώ θύε μια μέρα θα γίνω μεγάλος ποδοσφαιριστής. Εμένα θα με δείξει η τηλεόραση. Όραση. Καταρχήν αφού δεν χορταίνεις, σταμάτα να τρως. Άσε την μπάλα, έχουμε κανονίσει σπουδαία πράγματα για σένα. Σταμάτα να τρως. Σταμάτα να τρως. Δείτε και εδώ το Γιωργάκη πως μεγάλωσε και έκανε παρέα με αυτόν τον ακατανόμαστο. Okay, let's go to play some music. Hey Daddy, how's πατρίδα Ελλάδα? Σουφλάκι, τζατζίκα. Όλα βαίνουν καλώς, γε μου. Αν δίνουμε όλα, πώς πάνε οι σπουδές σου? Όλα καλά, πατέρα. Γε μου, να σου στείλω χρήματα. Έχεις λεφτά? Oh no, Daddy, δεν θέλει. Λεφτά υπάρχουν. Οκ, πατέρα, λεφτά υπάρχουν. Bye. Λεφτά υπάρχουν. Ήταν ο Daddy από πατρίδα. Τζέφρι, ποιος έχει λεφτά? Λεφτά που δεν υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Πού είναι τα λεφτά? Τα βρήκαμε τα λεφτά. Εσείς έχετε λεφτά. Πάρουμε δικά σας λεφτά. Όπως πάντα, καμία επαφή με την πραγματικότητα. Αλλά και αυτός ο Κινέζος παραμύθια έλεγε. Μια νέα εποχή για την Ελλάδα ξεκίνησε. Το ευρώ είναι στη ζωή μας. Τα προβλήματά μας λύθηκαν. Μας κατηγορούν ότι κάνουμε μακέτες. Είναι αυτό μακέτο? Είναι μακέτο τούτο το έργο. Πάρτα Ιούρος, Θοδωρή. Ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Μαζί θα τα φάμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Πάει η παλιά εποχή. Θα βάλουμε φωτιά στο παρελθόν. Bye bye δραχμή. Ευχαριστώ τους Αμερικάνους. Πάμε Θόδωρα, γιατί σε βλέπω πεινασμένο. Και φάγανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Αχ, αυτός ο Γιωργάκης, αθλητής έπρεπε να γίνει. Καταρχήν δεν κρυώνετε. Είναι θέμα συνήθειας. Πώς καταφέρατε να κάνετε όλο αυτό το ωραίο σώμα? Προπόνηση. Τρέχω για το λαό. Είστε κατά του καπνίσματος στους δημόσιους χώρους? Σαφώς. No smoking. Δείτε. Κύριε Πρόεδρε, περιμένετε. Τι άλλο σπορ κάνετε? Κάνω πολλά σπορ. Το τρέξιμο, το jogging, απλές γυμναστικές. Όποτε βρίσκομαι κοντά στη θάλασσα, βρίσκω την ευκαιρία να βάλω το μαγιό μου και να πέσω στη θάλασσα. Για μένα η γυμναστική είναι χρέος. Χρέος και προς τον εαυτό μου και τελικά αποδίδω περισσότερο και στην πολιτική και στη δουλειά μου δηλαδή. Αυτός ξεπέρασε και εμένα στα μακροβούτια. Μα και του Κωστάκη του αρέσαν τα αθλήματα, αλλά μόνο να τα βλέπει. Υπερσύγχρονο στάδιο της Πενφύκα, Ιταλούς για το τελικό.
Γεια του Ζαγοράκη για το Γιαννακόπουλο στην άλλη άκρη. Θα πάρει και ο Γιαννακόπουλος. Ο Ρικάρντο θα προλάβει μπροστά στο Κατσουράνη που πήγε να βγει κρυφός κυνηγός και να τους τελειώσει εκεί. Άντε, αυτό θα πας μέσα. Έχουν βγει όλοι μπροστά. Γκολ! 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 Τρελαίνει το Ταλούς! Τρελαίνει την Ελλάδα! Τρελαίνει και εμάς! Ο Άγγελος Χαριστέας από την ίδια θέση που πριν ήταν εκεί! Θα μας τρελαίνουν όλους! Γκολ! Θα πάει παντού! Μπήκε κάποιος φίλαθλος μέσα, δεν τον βλέπετε, να το. Τι είναι αυτό? Εγώ. Και τρέχουν όλοι πάνω του, το κυνηγάει ασφάλεια εκεί. Έτσι είναι υπεύθυνη ασφάλεια εδώ του γηπέδου. Τρελά πράγματα σήμερα. Απίστευτη στιγμή, είμαστε καλά. Και έτσι μια μέρα μαζεύτηκαν όλοι να συζητήσουν. Είναι η κυρία Λέκα Παπαρίγα και ο κύριος Καρατζαφέρης. Να ο κύριος Σαμαράς μπαίνει μέσα. Οι 5 πολιτικοί αρχηγοί. Τι βλακίες είναι αυτές? Ο λαός θα κατέβει στους δρόμους. Εκλογές εδώ και τώρα. Έχουμε εντοπίσει. Δεν νομίζω Τζέφρι. Είναι αυτό. Δεν νομίζω Τζέφρι. Δεν νομίζω Τζέφρι. Κωστάκη, Πού χάθηκες ρε Κωστάκη? Καλό κουράγιο, παιδιά. Μια χαρά. Δεν θα περάσει αυτό, σύντροφοι. Αποχωρώ. Καπιταλιστικά γουρνιά. Ο λαός δεν ξεχνά. Πετάξω καμιά μολότα. Δεν χτίσει ποτέ. Φράχτη, θα χτίσω να μπαίνει κάτι εδώ μέσα. Peace, brothers. Peace. Κάτω θέλει. Εγώ φεύγω. Καταστρέφω την Ελλάδα. Χαρτί δεν υπογράφω. Πού μπαίνεις στους δρόμους? Γιατί φύγανε. What is this? Δεντροφύτευση δονητής. Δεντροφύτευση. Whole sign, what the fuck. Απολύσεις. Φορομπεχτισμός. Μνημόνιο. Θα τα καταφέρουμε. Βρισκόμαστε σε μια δύσκολη στιγμή. Ένα σκάφος έτοιμο να βυθιστεί. Μια νέα Οδύσσεια για τον ελληνισμό. Σας εύχομαι καλή τύχη.